Γεια σου YouTube, σήμερα θα παίξουμε Blox Fruits μετά από ένα μήνα. Δεν ήταν και πολύ καιρό. Εντάξει, τελευταία θα βγάζω και περισσότερα βίντεο. Καλά μαθάει. Οπότε πάμε. Δεν είναι τόσο λεφτά, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Καλά που δεν φωνάζω κιόλας. Φύγαμε. Εννοείται θα πέφτε. Και χάλασα και τζάμπε το μάγμα του. Πέσε, μπράβο. Μπράβο. Κάψω όταν τελειώνει. Πέθανε και πάμε πάλι πάνω. Ξέρω άμα το μάγμα είναι καλό για second, τι λέω, first. Έκανε teleport πάνω μου άλλος. Σταματήστε κάτι teleport πάνω μου, θα το γνωρίζω. Yeah, what's up, bro? Ναι, παίζει όταν προσέχουν και πράγμα κάνουν κατευθείαν awaken. Ναι, έλα εδώ. Δεν κάνω ποτέ για άλλη spawn. Παρακαλώ. Αν και υπήρχε new fighting style επιτέλους, οπότε έλα εδώ και τώρα. Με χάλια. Έχω και χόκκι ρε φίλοι, απλά δεν μπορώ να τους πάω έτσι. Καραμάζουμε όλους. Κάσινο assist. Γιατί θέλει. Πάμε, άμπαλε. Let's go. 9 stats, πάμε και τα. Δεν ξέρω αν το βάλω. Το βάλαμε εδώ και φύγαμε. Να ξαναπάρουμε το quest γιατί ο στόχος μας είναι προσπαθούμε εδώ πέρα τον pizza deliver. Ρα, οπότε φύγαμε. Δεν φτάνω. Μην τα σκετ. This and I'm going to leave now. Φτάνω. Ναι, δεν με βλέπω να γίνω ποτέ. Ωραία, βγήκα. Φύγαμε. Ξέρω αν ακούγουμε πολύ, αλλά δεν πειράζει. Military spy. Φύγαμε πάλι. Οπότε θα πάμε 46 level. Θα κάνω 346 level να στήσω το έχω το energy το magma floor τουλάχιστον. Ωραία. Το energy για να κάνω αυτό το move. Αυτό δεν έπρεπε να γίνει, αλλά είναι. Δεν κατάλαβα την glitch. Έκανα, αλλά έκανα glitch. Δεν μας έλεος. Λοιπόν, έχω καταγική εδώ πέρα, δεν κάνω τίποτα. Μπόφτα χωρί και αυτή. Τώρα τη soldier σπαστική. Και δεν κάνει κι όλη μου τη ζωή μέχρι να με σκοτώσω και να με βρουν. Να κάθομαι και να πίνουμε κοκακόλα, εντάξει δεν πίνω κοκακόλα. Λοιπόν, έλα, κάνει και σπον κι άλλος. Τι παθαίνω. Φέρ τους όλους. Και τώρα φύγετε. Μα κάπως πέθανε από το πιο χαλιά μου βόλτο να το πόχνουμε. Όχι δεν ξέρει και χαλιά, αλλά τρέχα. Μα δεν κάνεις teleport πάνω μου, κρολικά κάνεις teleport πάνω σε μια λάβα. Ας καλά, Ξέρω κάνεις respawn. Με κάνεις respawn.
Και θα υπέρχω πόσες φορές θα είναι να γράψω σε αυτό το βίντεο. Πήγαμε πάλι. Να δούμε αν μπορώ να το σκοτώσω one shot με τον gun. Αυτό με το low HP. Α, δεν είναι κάσο. Και πώς το έτσι. Μπράβο. Πάμε. Oh, level 342. Yes, I can speak English. Bro, μετά από 2 δεύτερα έπρεπε να πας και εσύ. 45. Λίγο extreme. Οπότε τα πετάμε όλα στην Bloxfruit. Sorry, εννοούσα και τα υπόλοιπα στον sorry, εννοούσα και τα... Δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό το fighting. Τα υλικό έχω, αλλά εμένα με βολεύει. Breakdown. Oh yeah. Θα το κόψω. Δεν θέλω παραπάνω. Κάνω kick. Το κούδια. Δεν ξέρω, φαίνεται πολύ αστείο. Στο ίντι έχω 47.000 ευρώ ήδη, οπότε λέω να πάρουν το flash, δεν πείτε, το έχω πάρει καν. Ναι. Πήγαμε πότε. Breakdown. Αυτός είναι εδώ, αλλά θα κάνω πάλι beat up. Κάνω beat up. Θα γίνει beat up. Πλάκα πως θέλω ακόμα κάτω από τα 50 level εκεί. Καλό. Σε κανένα χρόνο στο λάθος μου. Οπότε ένας, δύο κανονίστε να με βαρέσετε. 3 και τους χαμηλώνουμε λίγο έτσι για πλάτη. Καλύτερα να κάνουμε λίγο μάγμα κλάπια. Όχι, σταμάτα να κάνεις teleport ρε. Το magma eruption και τώρα θα κάνει teleport πάνω μου, ναι. Θα πάει αυτό τώρα magma fist και να φάσει και ένα ωραίο magma clap. Πού έκανε teleport πάλι αυτός. Και ένα σε μισό απλά. Δηλαδή που κάνετε teleport είναι σπαστικό. Οπότε κάνω 9 λεπτά recording. Ναι. Λέω στο και πήγαμε. Έλα εδώ φιλαράκο, ναι. Να πάρουμε τον άλλο φίλο σου. Πας και δεν είναι κάπου φίλος σου. Είστε και είδους. Δεν ξέρω πώς το πω τώρα. Εννοείται πρέπει να το πάθω αυτό. Τι glitch είναι ρε αυτά. Να την κάνω beat, να το κοστίζει πάρα θα πάει beat up πάλι. Και beat up, body, block fruit, ice fruit ακόμα. Psych. Ρε μου χαλάει, θες μου το δίνει. Και φάω one shot. Πόσο bounty έχεις. Καλά πήγε αυτό. Και κάνω τόσο bounty. Μπρο, θέλω να κάνω level up. Άσε να κάνω level up. Δεν θα πάω την ήδη. Ίσως θα άσαρα. Πώς το military πάει και εγώ δεν ξέρω τώρα. Δεν beat it up, ρε. Αυτό είναι πέρα μόνο beat it up στο το δίνω. Ωραία. Και ένα θα ακόμα έμεινε το κάτω. Το που είχε τον Awaken Dice. Αλλά ήταν πολύ σπιστικό και γιατί και μου φέρνει ένα άνθρωπο. Ακόμα 2 level. Και όπα, τα σκουμπί. Ακόμα 2 level. Οπότε θα τα βάλω τώρα και θα να εδώ. Έβαλα στο Diamond. Ναι. Καλά πιάσω.
Ω, τον κάνουμε είναι full δυνατό. Κοίτα εδώ πρέπει να με τσικάει. Πώς το έχεις. Ω, πάρα πολύ δυνατό. Με κυνηγάς. Ακόμα. Και θα κάνεις κάτι. Ακόμα και είσαι. Προσπαθώ να κυνηγήσεις. Όχι. Αλλά ακόμα 2 level είναι. Ναι, και δεν έφερα και τα λεφτά για να κάνω ρόλο ακόμα. Οπότε πρέπει να κάτσω μόλις. Ίσως μετά από το quest αυτό έχω, δεν ξέρω. Πήγαμε τώρα. Λίγο. Δεν έχει κάνει πάνω αυτούς που κάνω beat up. Bro, stop stealing my freaking spot. Δεν να κάνω μια PvP. Πάρτα. Μια επιτέλους παστικό και θα και μέσα να κλαίει. Όχι, δεν είναι τη ζωή. Ξέρω αν έχει κάνει σπόνο. Α, εκείνη. Beat up σε λίγο. Αυτός έμεινε. 4. Προσπαθείς να με κάνεις kill τώρα σοβαρά. Μπρο. Και είχαν. Σταμάτα να κάνεις το αυτό. Μπρο. Θα μπει τα από εκείνο που θα κάνω μόνο, μπρο. Και δεν μου το χαλάς. Ρε φίλε, να μην με κλέβεις τώρα κι εσύ. Θα βάζεις bullying όταν ξαναπάς. Για χάρη που δεν ήμουν και τόσο ζωή εγώ. Α, no. Be destroyed. Το φάει αυτό. Μπρο, θέλω να σκοτώνω αυτούς. Άσε με, θέλω να πάω περισσότερο λες. Be destroyed. Όχι, θα θες. Κυνηγάς καλά. Τι με βοηθάς τώρα. Τους έχω κλάβεις. Θα δεν μου κάνεις να πεις του. Make dance to garage. Θα τώρα στο beat up. Αυτή. Παίρνεις ακόμα φάει νομίζω. Όχι πάσα. Βρε, πεθάνω. Τι τώρα θα μου κλέψει το kill. 350 level. Επιτέλους. Είναι quest. Σκότωσε με 2 να προμαχθεί. Σκότωσε. Πόσο πάνω μου σκότωσε. Επιτέλους με σκότωσες. Μπράβο. Ευχαριστώ που μου χάρισες 325 χωνόρα, αλλά δεν με ενδιαφέρει τόσο πλέον. 325 είσαι trash. Θα είναι και σοπαστικός ότι πας και θα μου κλέβει τα πάντα. Never mind. Συνήθεια να πέτσω το never mind. Οπότε 6 εκατομμύρια XP θα πάρω αν τον πρόλαβα να τον εκεί σε 5 λεπτά. Οπότε φύγαμε. Πεθάνω. Αλλά δεν μου. Και δεν εννοείται δεν μου φτάνει το jump. Άκουα. Οκ, καλά θα πάει. Νομίζω ότι έχει κάπου 12.000 XP κάτι έτσι νομίζω. Δεν ξέρω πόσο XP έχει, αλλά ξέρω ότι έχει πολύ. Οπότε δεν μπορώ να το ξέρω τον beat. Δεν μπορώ να το ξέρω. Προσοχή. Προσοχή. Πώς φορές να θέλω να σκοτώσω αυτόν. Magmad μη χαρά, δεν έχω moves, περίμενε. Το Magma Floor δεν το πολύ πιστεύω. Δεν ξέρω καν τι είναι το άλλο που μου κάνει. Έλα πρώτο. Τι είναι αυτό, εγώ είμαι ράμπερ. Πήγε.
Αυτό θα είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, τουλάχιστον μου πήρε τη μισή ζωή. Μαζί ήρθα να με σκότω. Οπότε φύγαμε. Δεν μπορώ καν. Να. Έλεος. Δεν υπάρχει πόρταλ. Πρώτη τα μπα. Γιατί δεν μπορώ απλά να μπω μέσα. Κοίτα αυτό. Είδα καλά. Ήταν αυτό. Η βλακεία. Ναι, βλέπω Γιατί πήγα να το κάνω αυτό. Αφού ξέρω ότι δεν θα πεθάνει ποτέ έτσι. Άνοιξε το άρωμα. Φύγε! Σόφα! Τελείων απλά! Το σκότωσα. Let's go. Πήγα 355 νεούς. Τώρα 12. Απλά βάζω τώρα σιλία σου δείχνει σιλία εδώ και εδώ. Και κοιτάζω. Εδώ. Είμαι πλούσιος. Αλλά όχι και τόσο, δεν πειράζει. Θέλω να δω λίγο. Πόσα λεπτά πήγε αυτός. 15 καλά. Νομίζω ότι θα κάνω πλαστικό φάρμ μέχρι να πάρω αυτό. Οπότε τώρα νομίζω ότι θα πάω στη ζούγκλα. Για να κάνουμε εννοείται ρολ. Κάθε βίντεο πέρα vlogs φορείς πρέπει να κάνεις και ρολ. Οπότε φύγαμε. Καλά, έχω πολύ λίγα λεπτά. Ακόμα το double XP θα πάρω καινούργια. Σε λίγο θα βρω και άλλα codes. Που είναι τόσο μακριά. Πόσο μακριά έχω πάει ήδη. Κοίτα εδώ. Βέβαια εγώ τι έχω. Μόνο που μένει για να το κάνω τέρμα master είναι το overheat. Το φύλλο. Όπου τα έχω ξεκλειδώσει και όλα. Νομίζω ότι μπορώ να πάω και με ντάση μέχρι εκεί. Πριν να λεπτό να φτάσω λίγο πιο πέρα. Πέρα είναι το Marine Starter. Πόσο μακρό καλό δεν είναι. Τώρα το βλέπω. Το βλέπω έτσι μπλε. Έλα, προχώρα. Φαίνεται σαν πολύ αργή η βαρκαλά μου. Το κάνεις αυτό με τον Ντίνι. Καλά, κάνα χρόνο έχει φτάσεις. Τα πλάκα τα παίρνω αυτά. Έλα πήγαινε στη ζούγκλα, πλέον τελειώνω τώρα. Αλλά βλέπω χρώμα. Και τέλος, πες μου ότι δεν έρθει στην κορίλα και την ζούγκλα. Στη σωστή ζούγκλα ήρθε. Να βλέπω τον ρόλο εκεί. Γιατί δεν μπορεί σε κάθε νησί να υπάρχει και ένας ζυόλες. Ζυόλες. Τέλος πάντων, αυτό. Γιατί δεν μπορεί να πάει στο κάθε νησί. Να χρειάζεται να κάνω το ταξίδι 300 φορές. Φαντασία. 1,43. Δεν τώρα έτσι είναι πιο καλά. Θέλω να κάνω τρόλ αυτούς τους σπάδους με τα φάκο. Χωρίς μόλις. Εδώ θα πάρω το πιο αυτό game. Οπότε φύγαμε. Alright. Random food. Bye. Σοβαρά. Για πούς. Μπορώ να το δώσω αυτόν. Πάρ' το. Σηκώσου. Φάτο. Φάτο. Είδε πολύ καλύτερο. Ναι, έκανα φάτο μου επιτέλους. Έλα Μαξίμ. Ξέρω τι το θες να πας bullying. Βγήκε από το save zone. Flame food.
να. Χαραγάνι. Θα κάνω bullying. Όχι. Μαξίμ, μη πάμε Μαξίμ. Με σκότωσε. Αλλά δεν μπορώ να πει, γιατί έχει μπούλτα φρούτ. Ναι. Εκεί, κάνω 20 λεπτά βίντεο. Λοιπόν, πάμε να σκοτώσουμε το καμία στο γρήγορα. Άμα είναι παραπάνω. Γιατί δεν νομίζω. Καμία. Ναι, δεν είναι με την καμία παραπάνω. Ναι, δεν είναι καν. Και γιατί μου έδωσε 69 ευρώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, μπορείτε να μην κάνετε τίποτα. Εννοείται να κάνετε, άμα θέλετε, εγγραφή, like και bye. Άντε, bye.